Πάμε να συναντήσουμε τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας στη Μαγνησία, τον κύριο Θανάση Λιούπη. Γεια σας, κύριε Λιούπη. Καλησπέρα σας, κύριε Πολύζο. Καλησπέρα. Το ξενυχτήσατε χθες, έτσι? Ναι, ναι. Χθες είχε ονομαστική, περί τις 10 τελειώσαμε. Και? Για το νομοσχέδιο το καινούριο για τον ΕΦΚΑ. Τουλάχιστον να σας πω, δεν βαριόσαστε σε αυτές τις μαζόξεις. Όλες οι συνεδριάσεις της Βουλής, μαν πιάσουμε αυτή την εβδομάδα από την κύρωση των εξοπλιστικών προγραμμάτων για τον ΕΦΚΑ, την προηγούμενη εβδομάδα για άλλα, εν πάση περιπτώσει, μην τα λέμε ένα-ένα, είναι πάντα ζωηρές οι συνεδριάσεις. Μα δεν βαριόμαστε γενικώς τα τελευταία χρόνια, κύριε Πολύζο. Κάθε μέρα υπάρχει κάτι, δεν μπορούμε να βαρεθούμε ούτε μια μέρα. Κάθε μέρα πάμε να ξεκινήσουμε. Το λέγαμε και πριν με τους συναδέλφους και νομίζω ήσασταν στο κοντρόλ και βλέπατε την κουβέντα. Όσο ηχηρή ήταν η διαγραφή Κίρτσου, που ήταν λίγο πολύ αναμενόμενη γιατί η διαφοροποίησή του μετρούσε καιρό και ήδη τον είχε αποδοκιμάσει πριν από λίγες εβδομάδες ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, τόσο ηχηρή ήταν και η δική του απάντηση, ο οποίος μιλά για έναν απομονωμένο πρωθυπουργό στον Όλυμπο, όπως λέει, του Μαξίμου, πλαισιωμένο από τον κρυπτόμενο συγγενή του, και όλοι καταλαβαίνουμε ποιον εννοεί, και δείχνει μια εταιρεία, τη ΓΕΚ Τέρνα. Ουσιαστικά λέει ότι ο πρωθυπουργός άκουσε μια εταιρεία για την καρατόμησή μου. Αυτό είναι βαρύ. Δεν ξέρω αν θα απαντήσει η κυβέρνηση, αλλά το να συνδέει την καρατόμησή του με συμφέροντα οικονομικά είναι βαρύ. Ο κύριος Κίρτσος, κύριε Πολύζο, από την αρχή της θητείας του σαν ευρωβουλευτής, συνεχώς άρχισε να διαφοροποιείται από τη γραμμή της Νέας Δημοκρατίας με τη σημαία της οποίας εκλέχθηκε και γενικά να δημιουργεί προβλήματα. Και η Νέα Δημοκρατία, όπως ξέρετε, έχει και αυτή έχει ορισμένες κόκκινες γραμμές. Υπερεύει τις κόκκινες γραμμές και αφορούσε κυρίως τις δηλώσεις του ότι η Ελλάδα δεν είναι κράτος δικαίου, δεν έχει ανεξάρτητη δικαιοσύνη, αυτά δεν τα έχουν πει ούτε οι χειρότεροι εχθροί μας. Και οι Τούρκοι, και καλημέρα τα λένε αυτά. Δεν μπορεί να τα λέει ένας Έλληνας ευρωβουλευτής. Και τώρα τις δηλώσεις του εκ των υστέρων, δεν μπορώ να τις κρίνω γιατί προφανώς είναι και η πικρία στη μέση και μπορεί να πει ό,τι θέλει. Εσείς δηλαδή το προσπερνάτε αυτό περί συμφέροντων που συνέβαλαν στην καρατόμησή του? Όχι, δεν το προσπερνώ. Το κορυφώνει τελείως. Αυτά δεν τα είχε πει πριν. Ναι. Τα λέει τώρα, εκ των υστέρων, όταν έλυθε η απόφαση. Πάντως θυμίζω ότι είναι η δεύτερη θητεία Κίρτσου στο Ευρωκοινοβούλιο. Ναι. Θα μου πείτε, στην πρώτη θητεία ήταν κυρίως ο ΣΥΡΙΖΑ στα χρόνια που συνέπεσαν με την θητεία του. Όχι, και για μένα ήταν ένας αξιόλογος δημοσιογράφος ο οποίος κρατούσε μια καλή γραμμή. Αλλά στο θέμα της πολιτικής, τα τελευταία χρόνια σε αυτή τη θητεία, όλο προβλήματα δημιουργούσε. Πάντα διαφοροποιούταν. Πάντως δεν Αλλά είναι και πρόβλημα... παρόλα αυτά δεν τον διαγράψαν επειδή διαφοροποιούταν από την ομάδα της Νέας Δημοκρατίας. Ναι. Εδώ αναφέρθηκε σε εθνικά θέματα. Ευρωβουλευτής, κάνει ρεζίλη τη χώρα μας. Πάντως δεν είναι κράτος δικαίου η Ελλάδα. Ναι. Να σας πω όμως κάτι, ότι μέχρι τώρα κριτική του που αποδοκιμαζόταν από την κυβέρνηση, όπως έκανε προσφάτως ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, έκανε διαπιστώσεις που τις κάνουμε όλοι. Δηλαδή δεν έχουμε πάρει ακόμη, και το λέω σε έναν γιατρό πρωτίστως, ξέρω ότι αυτή εξακολουθεί να είναι κυρίαρχη ιδιότητα μέσα σας, στην καρδιά σας. Το λέω σε έναν γιατρό. Εσείς νιώθετε ότι έχουμε πάρει πιστικές απαντήσεις γιατί εξακολουθούμε να είμαστε πρωταθλητές σε θανάτους, για παράδειγμα? Ωραία, να το συζητήσουμε το θέμα. Όταν λοιπόν μιλάμε για αυτό το δυσάρεστο θέμα που είναι η θάνατη συμπολιτών μας, δεν μπορούμε να παίρνουμε αυτό το μήνα ή τον άλλο μήνα ή αυτούς τους δύο μήνες, γιατί η κορύφωση της πανδημίας σε κάθε χώρα συμβαίνει σε διαφορετικούς μήνες. Δηλαδή μπορεί σήμερα να έχουμε εμείς, η Ιταλία να είχε πριν δύο μήνες και ούτω καθεξής. Αν πάρουμε από την αρχή της πανδημίας τη θνητότητα ένα εκατομμύριο πληθυσμού, είμαστε ο μέσος όρος της Ευρώπης. Συγκρινόμενοι δηλαδή με πολύ πιο γερά από το δικό μας υγειονομικά συστήματα. Υπάρχουν βέβαια μερικές αιτίες γιατί οι θάνατοι τον τελευταίο καιρό υπήρξαν πράγματι μεγαλύτεροι και μας φέραν σε αυτό το μέσο όρο, περισσότεροι. Και οι λόγοι έχουν εξηγηθεί ήδη. Το πρώτο είναι ότι στους άνω των 60 είχαμε ένα ποσοστό πολύ μεγάλο ανεμβολίαστον, ενώ στο μέσο όρο, το γενικό μέσο όρο, πλησιάζουμε στο μέσο όρο της Ευρώπης εμβολιασμών, είχαμε πολλούς
στους άνω των 60 και στους ευάλωτους. Μάλιστα. Και αυτοί δίνουν. Παρότι λέτε, ανακοίνωσε η κυβέρνηση 81% εμβολιασμένο πληθυσμό, ότι υπολείπονται οι μεγαλύτεροι εμβολιάστηκαν, ναι, εμβολιάστηκαν νέα παιδιά, εμβολιάστηκαν παιδιά του δημοτικού, εμβολιάστηκαν οι έφηβοι, εμβολιάστηκαν οι φοιτητές στα πανεπιστήμια, ποσοστό 85%. Και δεν εμβολιάστηκαν οι άνθρωποι που όφυλαν πρώτοι να εμβολιαστούν. Και στις χώρες που μετρούν σε αυτό το κύμα της πανδημίας του τέταρτο λιγότερη θνητότητα, οι χώρες αυτές πέτυχαν αυτό. Εμβολίασαν τους ευάλωτους και τους πιο ηλικιωμένους. Άρα εσείς λέτε κυρίως αυτοί οι πολλοί, οι δεκάδες θάνατοι κάθε μέρα οφείλονται στο ότι έχουμε σε αυτές τις ηλικιακές ομάδες ακόμη ένα κρίσιμο ποσοστό ανεμβολίαστο. Ακριβώς. Και για την τρίτη δόση επίσης Το ρωτώ σε έναν άνθρωπο με ένα σαφή υπαινιγμό. Σε έναν άνθρωπο που υπηρέτησε το δημόσιο σύστημα υγείας επί πολλά χρόνια, έτσι. Μέχρι την ενασχόλησή σας με την πολιτική, αν νιώθετε ότι όλα είναι καλά στο σύστημα της υγείας μας. Καλά, κανείς δεν το ισχυρίστηκε ποτέ. Αλλά οι αιτίες του θανάτου, των θανάτων, όπως είπαμε προηγουμένως, δεν είναι μόνο αυτοί. Μίλησε και ο Υπουργός Υγείας και είπε για το σύστημα που εφαρμόζουμε της προσμέτρησης σε θανάτους COVID, το πιο αυστηρό που έχει δεσπίσει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Για παράδειγμα, ένας που είναι καρκινοπαθής με μεταστάσεις. Όταν λοιπόν μπει στο νοσοκομείο και διαπιστωθεί ότι έχει και COVID, προσμετράται ο θάνατός του, προσμετράται στους COVID. Αυτό δεν το κάνει η Αγγλία, παραδείγματος χάρη. Καλά, δεν έχουμε επιλέξει στην ευρωπαϊκή μας οικογένεια στο ποιους θανάτους ορίζουμε ως προερχόμενος από την COVID. Όχι, υπήρχε αυτή η δυνατότητα να τους προσμετράν διαφορετικά οι χώρες. Άρα υπάρχει ένα εθνικό σχέδιο, μας λέτε, σε αυτή την ιστορία, ένα πρωτόκολλο εθνικό και όχι ευρωπαϊκό. Αυτός είναι ο πιο ισχυρός ορισμός της θνητότητας από COVID. Ο πιο δύσκολος, που μετράει δηλαδή όλους τους θανάτους σαν να είναι θάνατοι από COVID. Ενώ ορισμένοι θα γινόντουσαν έτσι κι αλλιώς, σύμφωνα με αυτά που σας είπα. Αλλά επιτάχυνε, λέτε, δημιούργησε μεγαλύτερη ταλαιπώρια στον οργανισμό ο COVID. Λοιπόν, πάμε στο θέμα της ακρίβειας που φαντάζομαι ότι το συναντάτε παντού πια. Δεν χρειάζεται να περιγράψουμε από εδώ το ζόρι. Υπάρχουν νοικοκυριά που πάνε να πάρουν 10 πράγματα στο μάρκετ και παίρνουν 3, γιατί εκείνοι οι αντοχές τους, και δεν χρειάζεται να θυμίσω το σοκ που νιώσαμε όλοι μαζί με τη συγκίνηση και μπορέσαμε όλοι να φανταστούμε την απόγνωση μιας γυναίκας που κάνει την κίνηση να αρπάξει ένα προϊόν από ένα μάρκετ, γιατί πεινάει. Γιατί ο μήνας έχει 16-17, στις 17 έγινε αυτό, και της έχει εξαντληθεί η σύνταξη ενδεχομένως. Και δεν έχει κανένα να την βοηθήσει για τις επόμενες ημέρες. Πέρα από τον κορονοϊό, κύριε Πολύζο, το μεγάλο θέμα των ημερών μας είναι η ακρίβεια και ο πληθωρισμός. Αυτά το έχουν πει σε όλους τους τόνους όλοι και το ξέρουμε, ότι δεν εξαρτάται μόνο από την Ελλάδα. Εμείς σαν κυβέρνηση, η κυβέρνησή μας κάνει ό,τι είναι δυνατό για να στηρίξει τα νοικοκυριά. Ακρίβεια στα προϊόντα, στο ρεύμα, στις μεταφορές, αύξηση του πληθωρισμού. Το νιώθουμε όλοι. Και παρόλη τη στήριξη της κυβέρνησης, συνεχίζει η ακρίβεια, συνεχίζει το πρόβλημα. Έχουν δοθεί μέχρι τώρα 2 δισεκατομμύρια ευρώ για τη στήριξη στην ενέργεια, ρεύμα, φυσικό αέριο, και η κυβέρνηση υπεσχέθη ότι θα συνεχίσει να στηρίζει. Καλά, θέλουμε όμως το καταλαβαίνετε, δεν τα αμφισβητεί κανείς τα 2 δις. Καταλαβαίνετε όμως ότι δεν τα νιώσαμε. Ήταν τόσο μεγάλες οι αυξήσεις που και πάλι όλοι πληρώσαμε πολύ παραπάνω ρεύμα. Αν πάρει κανείς ένα λογαριασμό ρεύματος και δει, μπορεί να καταλάβει τι θα πλήρωνε εάν δεν είχε παρέμβει η κυβέρνηση. Και σε ορισμένες περιπτώσεις, όπως στις επιχειρήσεις, που πράγματι και εκεί πλήττονται πάρα πολύ και ανεβαίνει και το κόστος, εκεί ακόμα δεν έχει φανεί. Θα φανεί από τον επόμενο μήνα. Μα ήδη, κοιτάξτε, πάμε στις μεγάλες επιχειρήσεις. Το λένε οι άνθρωποι της ψυχαγωγίας, της διασκέδασης, ενώ που έτσι κι αλλιώς έχουν φάει απανωτά χτυπήματα από την πανδημία, ότι είχαμε κινητοποίηση στη Λάρισα που σβήσαν οι άνθρωποι τα φώτα για μια ώρα,
Όχι ότι εξοικονόμησα ρεύμα, συμβολική ήταν η κίνηση. Ναι, συμβολική, το ξέρω. Δηλαδή, όπου κι αν πας και στα εμπορικά καταστήματα να πας, θα σου πούνε ότι τρελαίνονται. Πιθανόν δεν αφήνουν ανοιχτά τα φώτα της βιτρίνας το βράδυ, γιατί δεν ξέρουν τι θα τους έρθει ως λογαριασμός. Θέλουμε να ελπίζουμε, κύριε Πολύζο, στην παροδικότητα του φαινομένου. Σύμφωνοι. Αλλά αυτό είναι το καλύτερο που μπορείτε να δώσετε. Και εγώ δεν σας το λέω με τον τόνο, ούτε κουνώντας το δάχτυλο όπως σας το κάνει η αντιπολίτευση. Το λέω γιατί γίνεται αυτή η μεγάλη συζήτηση για το αν μπορείτε να πάτε στα καύσιμα που χρησιμοποιεί από το πιτσιρίκι που κάνει delivery μέχρι τον άλλον άνθρωπο που πάει στη δουλειά του, που φεύγει από τη Λάρισα για τα Τρίκαλα ή για το Βόλο και αντίστροφα και πρέπει να πάει στη δουλειά του με ένα μέσο. Αυτά τα εξήγησε όλο ο Υπουργός Οικονομικών, το Οικονομικό Επιτελείο γενικά, λεπτομερώς. Και αυτοί ήταν πολύ επιτυχημένοι μέχρι τώρα στη διαχείριση του δημόσιου χρήματος. Πηγαίνουμε στα όρια της δημοσιονομικής εντοχής. Μην ξεχνάτε ότι έχουμε και στόχους μπροστά να πετύχουμε. Θα γίνει το καλοκαίρι η κρίση μας για την επενδυτική βαθμίδα, που είναι πολύ σημαντικό για την ανάπτυξη όταν περάσουν όλα αυτά επιτέλους. Επιτέλους όταν περάσουν όλα αυτά. Κινούμαστε, όπως είπε ο Υπουργός Οικονομικών, στα όρια της αντοχής των δημοσιονομικών μας. Ναι. Και θα συνεχίσει να το κάνει αυτό. Αυτό το καταλαβαίνουμε πολύ καλά και αν πάμε πάλι στο Τσοβόλο να δώσω τα όλα, χωρίς να φταίει το Πασόκ για αυτό. Θυμάστε το ΣΥΡΙΖΑ το Μάρτιο. Το Μάρτιο. Το Μάρτιο του 20. Θυμάστε. Μισό λεπτό όμως. Όπως μας είπατε. Θυμάστε τότε που λέγανε μπροστοβαρός να δώσουμε όλα τα χρήματα που έχουμε. Όπως καταλαβαίνετε, θα γινόταν τώρα. Και κύριε Λιούπη, όμως, όπως μας κάνετε έναν απολογισμό για τα πολλά δις που δώσατε για να στηριχθεί. 43, κύριε Σμολίζο. Για να στηριχθεί η οικονομία στα δύσκολα 2 χρόνια περίπου της πανδημίας. Φτάνει η επέτειος. Έτσι, 16 Μαρτίου έκλεισε η Ελλάδα. Σε ένα μήνα έχουμε 2 χρόνια. Δεν θα ήταν χρήσιμο να καταλάβουμε. Εγώ καταλαβαίνω το στόχο να αλλάξουμε επενδυτική βαθμίδα. Καταλαβαίνω ότι δεν μπορούμε να παρεκκλίνουμε από τους δημοσιονομικούς στόχους. Αλλά και αυτό που μας ήρθε κατά κέφαλα, κάπως το αντιμετωπίσατε. Δεν τα είχαμε. Βγήκαμε στις αγορές, τα πήραμε τα 43 δις. Εκτός αν χρησιμοποίησατε το μαξιλάρι που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Βγήκαμε στις αγορές, αλλά στις αγορές δεν μπορεί να βγει όποιος θέλει και να πάρει έτσι εύκολα χρήματα. Φρόντισαν προηγουμένως να γίνουν οι απαραίτητες διαρθρωτικές κινήσεις στο κράτος, ώστε οι αγορές να μας εμπιστεύονται και να μας δανείζουν με μηδενικό σχεδόν επιτόκιο. Ναι, λέω. Αυτό ήταν. Όπως λοιπόν εκτάκτως δόθηκαν. Ήταν η κυβέρνηση προετοιμασμένη. Όπως εκτάκτως δόθηκαν αυτά τα 43 δις, δεν μπορεί και τώρα το 2 δις που έχετε ήδη δώσει για την ανακούφιση των λογαριασμών να γίνει 3-4, δεν ξέρω τις αντοχές. Ναι. Όπως λέει, τα ξέρει καλύτερα ο κύριος Σταϊκούρας, ο κύριος Χυλακάκης που είναι. Όχι, και πιο αυστηρός. Όχι, τα ξέρουν και τα προσπαθούν πάρα πολύ, να σας εξηγήσω. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οι συζητήσεις στην Ευρώπη, γιατί δεν είναι δικό μας θέμα μόνο, είναι πανευρωπαϊκό όπως ξέρετε. Γίνονται για να μπορούν να δοθούν περισσότερα χρήματα στους ανθρώπους που πλήττονται. Δεν πλήττονται μόνο σε εμάς, πλήττονται παντού. Η Ευρώπη Άραστε. Συζητά και πιστεύω και σε αυτή την περίπτωση θα μπορέσει να βρει μια λύση. Ναι. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με το ενδεχόμενο να έχουμε σύραξη στα βόρειο-ανατολικά μας. Επειδή όλοι μιλούν στην Ευρώπη για ένα πόλεμο που θα έχει να κάνει με το ΝΑΤΟ και την Ρωσία και όχι με την Ουκρανία και τη Ρωσία, γιατί αυτή είναι η πολιτική απόφαση. Έτσι, και της Δύσης, μιλώ για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτό σημαίνει εμπλοκή για εμάς. Ο πόλεμος θα είναι μεταξύ Ουκρανίας και Ρωσίας. Πιστεύω ότι δεν θα γίνει ο πόλεμος, ότι διπλωματικά θα λυθούν. Ο πόλεμος αυτή τη στιγμή δεν συμφέρει κανέναν, ούτε την Αμερική, ούτε τη Ρωσία και πολύ περισσότερο την Ευρώπη. Η ναι. οποία η Ευρώπη το προσπαθεί περισσότερο από όλους να μην γίνει. Ο πόλεμος λοιπόν θα είναι μεταξύ Ουκρανίας-Ρωσίας. Απλώς και μόνο το ΝΑΤΟ, η Αμερική εξοπλίζει την Ουκρανία. Θα μου πείτε τώρα τη θέση τη δική μας. Η θέση δική μας φυσικά είναι με τους συμμάχους μας. Δεν μπορούμε εμείς να μην υποστηρίξουμε την ασφάλεια και την ακεραιότητα ενός κράτους. Σκεφτείτε ότι απέναντί μας έχουμε ένα γείτονα ο οποίος κάθε μέρα διεκδικεί από τα συμφέροντά μας και τα εδάφη μας. Εμείς γι' αυτό παίρνουμε αυτή τη θέση. Αλλά πόλεμος, κατά τη γνώμη μου, δεν πρόκειται να συμβεί. Μάλιστα.
Λοιπόν, σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Λιούπη. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πολίτη. Είστε επανειδή, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.